Καλησπέρα. Συνεχίζουμε αυτό το συγκλονιστικό κείμενο. Όσοι παρακολουθήσατε και το πρώτο μέρος, Σοφία του Όφεως ονομάζεται, έτσι, δημοσιευμένο το 1928 στο ενημερωτικό δελτίο της ομάδας ΟΥΡ, όπως είπαμε, υπογεγραμμένο με το ψευδόνυμο η Άγγλα. Τόσο μυστήριος τύπος, ένα μυστήριος φιλόσοφος. Λοιπόν, είχαμε μείνει όσον αφορά για την ουσία της πληρότητας. Όπως στον άξονα βρίσκεται η ουσία του τροχού. Δηλαδή το ακίνητο σημείο του τροχού ορίζει την κίνηση του τροχού, έτσι. Κατ' επέκταση όλο το σύμπαν. Η μοναδική ακίνητη αρχή κινεί όλο το σύμπαν. Συνεχίζει ο Ιάγκλα. Από την κίνηση στρέφεται προς αυτό που ως αιτία της κίνησης είναι ακίνητο. Από το είναι σε αυτό που ως ασώματο είναι μη είναι. Αυτός, μη αυτός, θέληση, όλα ψευδαισθήσεις. Τα κέρδη γίνονται απώλεια. Τα κέρδη γίνονται απώλεια. Όποιος στέκει στις μύτες των ποδιών του δεν γίνεται ψηλότερος. Το βάδισμα δεν είναι ένα τυχαίο κούνημα των ποδιών. Όποιος βγαίνει μπροστά στα φώτα παραμένει στο σκοτάδι. Όποιος νομίζει πως έχει φτάσει βρίσκεται πίσω στην αφετηρία. Η επίδειξη του εαυτού είναι εξάρτηση. Η φροντίδα του εαυτού είναι σύψη. Η προσπάθεια είναι άχρηστη, παράλογη και οδηγεί μακριά από την ατραπό. Όσο περισσότερο καταφάσκει κανείς, τον εαυτό του δηλαδή, όσο πιο έξω βγαίνει από το κέντρο, αυτό εννοεί, τόσο περισσότερο καταφάσκει το τίποτε. Δηλαδή το μηδέν. Αν δεν εγκαταλείψεις το παιχνίδι της αντίστασης, της κατοχής και της θέλησής σου, δεν θα πάψεις να εξαπατάσαι. Η ατραπός είναι κάτι άλλο. Και εδώ αρχίζουν για τα πιο τρομερά. Να θέλεις χωρίς να θέλεις. Να δράς χωρίς να θέλεις να δράς. Να πραγματώνεις χωρίς να πράττεις. Να πράττεις χωρίς να είσαι ο πράττων. Να εξυψώνεσαι χωρίς να εξουσιάζεις. Ευθύσμα εύκαμπτος. Εύκαμπτος, έτσι, όχι άκαμπτος. Διαυγής μα όχι λαμπερός. Αυτό λέει ο Λάο Τσε. Το να είσαι αληθός σημαίνει να μην επιθυμείς να είσαι. Ο Λάο Τσε αναποδογυρίζει όλες τις ανθρώπινες αξίες. Σου χαμογελά όπως ένα μικρό παιδί όταν φορά τη μάσκα του κατακτητή του υπερανθρώπου. Αυτό που σπάει μα δεν λυγίζει. Αυτός που δεν λυγίζει. Δεν σπάει, ρε παιδί μου. Τι αφέλεια. Ο Λάο Τσε λέει για το νερό. Εδώ μια φοβερή παρομοίαση κάνει για το νερό. Ακούστε. Τίποτα στον κόσμο δεν είναι σαν το νερό, έτοιμο να πάρει οποιαδήποτε μορφή. Κι όμως τίποτα δεν είναι πιο ικανό να νικήσει οτιδήποτε δυνατό και άκαμπτο. Το νερό είναι αδάμαστο, διότι προσαρμόζεται στα πάντα. Δεν εχμαλωτίζεται, διότι δεν προβάλλει αντίσταση. Ενδιαφέρον εδώ. Η ιδιότητα του ουρανού το μιμείται. Το εύκαμπτο θριαβεύει πάνω στο άκαμπτο. Το αδύναμο θριαβεύει πάνω στο δυνατό. Τα εργαλεία της ζωής είναι απαλά και εύκαμπτα. Τα πρώτα είναι κάτω, τα δεύτερα είναι άνω. Τα δεύτερα διευθύνουν τα πρώτα. Το ασώματο διεισδύει στην αδιαπέραστη ύλη. Φοβερό. Όσοι εκτίθενται κάνουν πιθανή τη συντριβή τους. Το δυνατό δέντρο μάλιστα μπορεί να κοπεί. Η θέληση, αυτό που λέμε θέληση σήμερα στη Δύση, η θέληση προετοιμάζει την αποτυχία. Η προσκόλλησε το παιδί μου πάνω στο οτιδήποτε, σε ανθρώπους, σε πράγματα, σε λεφτά κλπ. Η προσκόλληση επιτρέπει την απώλεια. Δεν υπάρχει δράση που να μην προκαλεί αντίδραση. Έτσι ο καλός παλαιστής δεν χρησιμοποιεί βία. Ο καλός νικητής δεν προσπαθεί. Ο καλός οδηπόρος δεν αφήνει ίχνη. Ο καλός καθοδηγητής δεν καθοδηγεί. Ο καλός φύλακας δεν χρειάζεται κλειδαριές. Ο αληθινά νικηφόρος στρατός δεν χρειάζεται να πολεμήσει.
Δεν ασχολήθηκε ποτέ με τη μάχη, ούτε καν με την πιθανότητα της ανάγκης για μάχη. Βλέπεις πόσο ασύλληπτο είναι αυτό. Ενάντια σε αυτό δεν μπορείς να βρεις μία λαβή. Δεν βρίσκεις αντίσταση. Παρόλο που νιώθεις μια δύναμη ενάντια στην οποία δεν μπορείς να κάνεις τίποτε. Μια δύναμη η οποία εξ αρχής σου στερεί τη δυνατότητα της μάχης. Διότι το ξύφος δεν μπορεί να χτυπήσει τον αέρα. Και το δίχτυ δεν μπορεί να πιάσει το νερό. Αυτή τη δύναμη κατέχουν εκείνοι τους οποίους δάγκωσε ο δράκοντας. Σε εισαγωγικά αυτή η φράση δάγκωσε ο δράκοντας. Με αυτή τη δύναμη διευθύνουν τις εγκόσμιες υποθέσεις, λειτουργώντας με αυτήν, μένοντας αόρατοι και σιωπηλοί στα παρασκήνια. Για εκείνους, για αυτούς τους ανθρώπους που τους έχει δαγκώσει ο δράκοντας, οι άνθρωποι δεν είναι τίποτε. Όπως οι άνθρωποι δεν είναι τίποτε για τις απρόσωπες δυνάμεις της φύσης. Τους χρησιμοποιούν σαν όργανα, λέει ο Λάο Τσε. Χωρίς να νιώθουν αγάπη ή μίσος, καλή ή κακή προαίρεση. Μήπως ο Χτίστης κάνει διακρίσεις ανάμεσα στις πέτρες που χρησιμοποιεί? Εδώ θυμίζει βέβαια, πάμε και στον Νίτσα αρκετούς αιώνες μετά, έτσι, πέρα από το καλό και το κακό. Συνεχίζει ο Ιάγκλα. Το απείρως πλατή τετράγωνο πάβει να έχει γωνίες. Το απείρως ευρύ δοχείο πάβει να έχει πυθμένα. Ο απείρως οξύς ήχος πάβει να ακούγεται. Η απείρως μεγάλη εικόνα πάβει να έχει μορφή. Τρομερή παράγραφος. Αυτή είναι η διδασκαλία του Λάο Τσε. Η απουσία ίχνους είναι το ίχνος του τέλειου. Μέσα στη μεγαλοσύνη της δύναμης του πνεύματός του, συγκρινόμενος με την περιορισμένη συνειδητότητα των ανθρωπίνων όντων, εμφανίζεται σχεδόν να αγνοεί την ίδια του την ύπαρξη. Αυτό που λέμε σχετικά και για τον Βουδισμό με την Νιρβάνα. Μεταφιεσμένος σε αδυναμία, κατέχει αληθινή δύναμη. Γνωρίζει πως είναι ισχυρός και όμως εμφανίζεται αδύναμος. Γνωρίζει πως είναι πεφωτισμένος και όμως εμφανίζεται μικρός και μέτριος. Άρα τον βλέπεις εγώ στον δρόμο και λες τι είναι αυτός τώρα, να πούμε έτσι. Και όμως αυτός μπορεί να σε εξουσιάζει. Λιένει ότι είναι αιχμηρό, ξεκαθαρίζει ότι είναι συγκεκριμένο, καλύπτει την ακτινοβόλο φύση του και εμφανίζεται προς τα έξω ίδιος με ό,τι είναι συνηθισμένος. Εμφανίζεται προς τα έξω ίδιος με ό,τι είναι συνηθισμένο. Προχωρεί χωρίς να προωθείται. Απορροφά χωρίς να κατακτά. Έχει χωρίς να κατέχει. Γίνεται σαν όλους τους άλλους. Έτσι γίνεται διαφορετικός από τον καθένα. Δηλαδή μπαίνεις μέσα στη μάζα, έτσι, αλλά δεν απορροφάς από τη μάζα. Εκεί κατέχεις την πραγματική δύναμη. Επαγρυπνεί σαν αυτόν που είναι περικυκλωμένος από εχθρούς. Ψυχρός σαν ξένος. Εφήμερος σαν μισολιωμένη νυφάδα χιονιού. Τραχής σαν κορμός δέντρου. Προχωρεί προσεκτικό σαν αυτόν που διασχίζει χήμαρο το χειμώνα. Πλατής σαν τις μεγάλες κοιλάδες. Απροσπέλαστος σαν τα βαθιά νερά. Απόρθητος σαν τις μοναχικές κορφές. Φτάνει χωρίς να βαδίζει. Φτάνει, παλαβάνω, χωρίς να βαδίζει. Διεισδύει χωρίς να κοιτά. Πραγματώνει χωρίς να θέλει. Δρά χωρίς να πράττει. Και απλά εξαφανίζεται. Ακολουθούν και άλλα τρομερά. Τον υπακούνε χωρίς να διατάζει. Νικά χωρίς να μάχεται. Οι άνθρωποι ελκύονται από αυτόν χωρίς να τους καλεί. Τι απογοήτευση για όσους στηρίζονται στο μύθο ενός ανδρισμού στηριγμένου στους μειώνες ή στη μεταλλική δύναμη. Μόνον αυτός είναι ο αληθινός άνδρας, ο απόλυτος άνδρας. Απορροφά μέσα του τη διφορούμενη φύση του θηλυκού. Παρακάτω, επειδή είπαμε τώρα για τη διφορούμενη φύση του θηλυκού, λέει ο Λάο Τσε, ο οποίος μιλά για την αόρατη μαγεία του θηλυκού, που με γατήσιο τρόπο προσελκύει και απορροφά μέσα του τη δράση του άνδρα και τη συγκρίνει με τις βαθιές κοιλάδες που τραβούν μέσα τους τα ύδατα από τις κορφές χωρίς δυνατότητα αντίστασης. Πράγματι, ατραπός που είναι η ατραπός δεν είναι συνηθισμένη ατραπός. Εδώ μιλάει πιο πολύ και για τις δυτικές αξίες, έτσι ως επιτοπλίστων. Και βέβαια και στις υπόλοιπες πολεμικές κοινωνίες της αρχαιότητας. Γνωρίζεις τι είναι οι ήρωές σου, οι μάρτυρές σου, οι άνθρωποι με τον αλήγιστο χαρακτήρα.
Όλα αυτά σε εισαγωγικά. Πλάσματα της ματαιοδοξίας και τίποτα άλλο. Σπάω μα δεν λυγίζω, σου λένε. Με άλλα λόγια, για χάρη της όμορφης πόζας και για την ικανοποίηση της περηφάνειας τρέφω το εγώ μου και ασθησιάζω την πραγματικότητα. Τι παιδί. Ο Λάο Τσε δεν κρύβεται πίσω από το ηρωικό και τραγικό προπέτασμα καπνού. Ψυχρός διαυγής ενδιαφέρεται μόνο για την επίτευξη. Προχωρείς, υποχωρεί αυτός και μετά επιστρέφεις σαν το κύμα. Είναι καλύτερο να πας πίσω ένα βήμα παρά να κερδίσεις μισή σπιθαμή. Ανάμεσα σε δύο αντιμαχόμενους, νικητής είναι αυτός που δεν μάχεται. Προβάλλεις ένα εμπόδιο ή μια κατάφαση, σε αφήνει να προχωρήσεις, βυθίζεται στη γη και σε κόβει από τη ρίζα. Προβλέπει αυτό που δεν έχει ακόμα εκδηλωθεί. Δρά πάνω σε αυτό που είναι ακόμα αδύναμο. Επιλύει μια κρίση πριν ακόμα ξεσπάσει. Αποσύρεται. Συγκεντρώνει τη δράση του εκεί όπου δεν υπάρχουν περιορισμοί και άμυνες. Εκεί όπου δεν υπάρχει αιτία, με άλλα λόγια. Εκεί όπου ένα αποτέλεσμα δεν θα επιφέρει αντίδραση. Ο Λάο Τσε λέει: οι άνθρωποι αγνοούν τι είναι η δράση. Σήμερα έχουμε τη θρησκεία της προσπάθειας, του γίγνεσθε της δράσης. Ο παωστικός πολιτισμός, με λίγα λόγια. Σημασία σήμερα δεν έχει άφιξη, αλλά η στόχευση λέει προς το άπειρο, ο αγώνας, η αιώνια φιλοδοξία. Οι άνθρωποι χρειάζονται τη δράση όχι για να πραγματώσουν, αλλά για να νιώσουν ότι υπάρχουν, ρε παιδί μου. Ξέρεις, να υπάρχω, είμαι εγώ, είμαι ο Πάνος, είμαι ο Δημήτρης, είμαι έτσι, είμαι ο αλλιώς να. Όσο πιο πολύ εχμαλωτίζονται, ενθουσιάζονται, παρασύρονται, τόσο πιο ευτυχισμένοι νιώθουν, θέλουν να νιώθουν πιο έντονα. Διότι φυσικά έχουν ανάγκη να νιώθουν ότι υπάρχουν. Τι καταστροφή όμως τη μέρα που πια δεν θα βρουν αντίσταση. Θα σπάσουν σαν σαπουνόφουσκες. Και εδώ λέει για τον θάνατο, που λέει συγκεκριμένα, και αυτό ακριβώς συμβαίνει τη στιγμή του θανάτου. Όταν σπάζει το σκληρό περίβλημα που τους βοηθούσε να αναλογίζονται τη συνειδητότητά τους. Τότε ο δεσμός λύεται και διαλύεται στον άπειρο αιθέρα. Εκεί όπου δεν υπάρχει πια ούτε στήριγμα ούτε κατεύθυνση, δηλαδή στο βασίλειο του Δράκοντα. Γι' αυτό όσοι είσαστε εγωμανείς, όσοι είσαστε ξερόλες, όσοι είσαστε επιδιωξομανείς, κρατήστε τα για τον εαυτό σας καλύτερα. Γιατί δεν ξέρετε τίποτα. Μάλλον δεν ξέρετε τι σας γίνεται στην κυριολεξία. Νομίζετε ότι είσαστε, αλλά δεν είσαστε. Πρινιδών, αθόρυβα, αόρατα, φωνή δίχως λόγια, βλέμμα δίχως αντικείμενα, κτίση δίχως άγγιγμα, δράση δίχως κίνηση. Αυτή είναι η μέθοδος του Ταό. Παραδοξότητα, ανοησία, λέξεις, απλές λέξεις που τριγυρίζουν το βασιλικό ελέφαντα σαν επεδουλάξεις τις μύγες. Μα εσύ που θες να φτάσεις στην απέναντι όχθη, πρόσεξε τι λέει ο Λάο Τσε. Όπως το ψάρι δεν θα επιβίωνε αν εκατέλειπε τα σκοτεινά βάθη, έτσι και το συνηθισμένο άτομο δεν μπορεί να γνωρίσει το όπλο της σοφίας του Κυρίου. Όσοι λοιπόν παρακολουθήσατε και το δεύτερο μέρος, πραγματικά πιστεύω ότι θα σας έκανε κάποιο κλικ. Πολλά πράγματα νομίζουμε ότι τα ξέρουμε και όμως δεν τα ξέρουμε. Στην ουσία μπορούμε να το συγκρίνουμε βέβαια και με την αρχαία ελληνική φιλοσοφία πάλι, έτσι. Όπως το γνωστή ρίση και του Σοκράτη. Και να ξαναπώ ότι είπαμε ότι το κείμενο ονομάζεται η Σοφία του Όφεως. Εγώ το έχω, είπαμε, σαν ένα Ευαγγέλιο, έτσι. Πάντοτε ανατρέχω σε αυτό και πάντοτε, πιστέψτε με, μου δίνει καινούργια πράγματα να μάθω. Μέσα σε 4 σελίδες πραγματικά βρίσκεται μια ολόκληρη σοφία. Λοιπόν, αυτά τα λίγα.
και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Χαιρετώ.